Σήμερα, όπως ξέρετε, γιορτάζουμε την Παγκόσμια ημέρα προσφύγων. Στις 4 Δεκεμβρίου 2000, η Γενική Συνέλευση των Ηνωμένων Εθνών, με το ψήφισμα 55/76, αποφάσισε ότι αρχής γενομένης από τις 20 Ιουνίου του 2001 θα γιορτάζεται σε ετήσια βάση η Παγκόσμια ημέρα των προσφύγων. Στο ψήφισμα αυτό, η Γενική Συνέλευση σημείωσε ότι το 2001 σηματοδοτούσε την 500η επέτειο της Συμβάσεως των Ηνωμένων Εθνών σχετικά με το καθεστώς των προσφύγων. Το ότι γιορτάζουμε σήμερα την Παγκόσμια ημέρα προσφύγων δεν σημαίνει ότι είναι ένα χαρμόσυνο γεγονός. 12 εκατομμύρια άνθρωποι ανά τον κόσμο είναι χωρίς πατρίδα, το οποίο ισοδυναμεί με τον αριθμό του πληθυσμού μεγάλων πόλεων, όπως το Λονδίνο, το Λάγος ή το Ρίο. Στην προσπάθειά τους οι άνθρωποι αυτοί να αναζητήσουν ασφάλεια, προσκρούν στην ολοένα και αυξανόμενη φύλαξη κρατικών συνόρων. Γυναίκες βιάζονται σε στρατόπεδα σε όλο τον Νότιο Σουδάν. Αιτούνται σε άσυλο από την Αυστραλία έως την Κένια, κλειδώνονται σε κέντρα κράτησης ή κοντέινερ. Χιλιάδες πεθαίνουν σε τρίπιες βάρκες, καθώς ψάχνουν απελπισμένα ασφαλές λιμάνια. Σκάφη με Αφρικανούς που παράδαιναν στα ανοιχτά των ακτών των μεταναστών στη θάλασσα σημαίνει πως μπορούν να επιστρέψουν στις χώρες καταγωγής τους γρήγορα και χωρίς τις δαπανηρές διαδικασίες που απαιτούνται, εάν εισέλθουν στις Ηνωμένες Πολιτείες επιτυχώς. Σε κάθε περίπτωση, η κυριαρχία στέρισε το δικαίωμα αναζήτησης ασύλου. Περίπου 200 άνθρωποι πεθαίνουν κάθε χρόνο προσπαθώντας να διασχίσουν την έρημο προς τις Ηνωμένες Πολιτείες, άμεσο αποτέλεσμα των μέτρων που λήφθηκαν από την κυβέρνηση των Ηνωμένων Πολιτειών, που κάνουν τα ασφαλέστερα περάσματα αδιάβατα για τους μετανάστες. Αυτοί οι αριθμοί παραμένουν σταθεροί, παρόλο που μειώνεται η μεταναστευτική ροή. Στο Βόρειο Μάλι, περισσότεροι από 400.000 άνδρες, γυναίκες και παιδιά εγκατέλειψαν τα σπίτια τους, αναζητώντας καταφύγιο από τις εμφύλιες συγκρούσεις στη χώρα. Η κατάσταση των ανθρωπίνων δικαιωμάτων παρέμεινε δύσκολη στο Σουδάν κατά το περασμένο έτος, ως αποτέλεσμα της συνεχιζόμενης σύγκρουσης στον Νταρφούρ, στο νότιο Κορντοφάν και τα κράτη του Μπλε Νείλου. Η σύγκρουση εντάθηκε στο τέλος του 2012, με αποτέλεσμα τις μεγάλες απώλειες αμάχων, μια αυξανόμενη ανθρωπιστική κρίση και τη διαφυγή περισσότερων από 200.000 ανθρώπων σε κοντινά κράτη. Σε χώρες της Ασίας και του Ειρηνικού, η απλή πράξη του να εκφράζει κανείς ελεύθερα τη γνώμη του, είτε στους δρόμους, είτε στο διαδίκτυο, αντιμετωπίστηκε με βάναυση κρατική καταστολή. Άνθρωποι δέχτηκαν συχνά παρενοχλήσεις, επιθέσεις, φυλακίστηκαν και δολοφονήθηκαν επειδή τόλμησαν να αμφισβητήσουν τις αρχές. Αυτό, σε συσχετισμό με ένοπλες σειράξεις, έχει δημιουργήσει ροές χιλιάδων ανθρώπων που προσπαθούν να βρουν ασφάλεια σε κράτη της Οκεανίδας. Οι ευρωπαϊκές χώρες προσπάθησαν να περιορίσουν την είσοδο των μεταναστών και των αιτούντων άσυλο με την ενδυνάμωση των ελέγχων στα σύνορα και με τις συμφωνίες συνεργασίες με τα κράτη της Βορείου Αφρικής, όπως η Λιβύη, τα οποία αδυνατούσαν να σεβαστούν τα δικαιώματα αυτών που επέστρεφαν στις ακτές τους. Οι αιτούντες άσυλο στην Ελλάδα συνέχισαν να αντιμετωπίζουν δραματικά εμπόδια στην αίτηση για άσυλο και κινδυνεύουν όλο και περισσότερο με κράτηση σε απάνθρωπες συνθήκες και κακομεταχείριση. Στη Συρία, οι εσωτερικές ένοπλες συγκρούσεις ανάμεσα στις δυνάμεις της κυβέρνησης και της αντιπολίτευσης κατέστρεψαν τη χώρα. Σοβαρές παραβιάσεις των ανθρωπίνων δικαιωμάτων και εγκλήματα πολέμου από όλες τις κομματικές παρατάξεις, όπως επίσης και εγκλήματα κατά της ανθρωπότητας από τις δυνάμεις της κυβέρνησης, συνεχίστηκαν καθ' όλη τη διάρκεια του 2012 και συνεχίστηκαν και μετά, περιλαμβάνοντας αδιάκριτες επιθέσεις σε κατοικημένες περιοχές, πολιτικές δολοφονίες και βασανιστήρια. Ο εκτεταμένος τρόμος και οι καταστροφές μετατόπισαν πάνω από 2 εκατομμύρια ανθρώπους μέσα στη Συρία, που αντιμετώπισαν τρομερές ανθρωπιστικές συνθήκες και μέχρι το τέλος του χρόνου είχαν οθήσει 600.000 άλλους να διαφύγουν στο εξωτερικό, ασκώντας τρομερή πίεση στα γειτονικά κράτη. Άτομα τα οποία προσπάθησαν να εισέλθουν στην Ελλάδα από την Τουρκία μέσω του ποταμού Εύρου, ανέφεραν ότι είχαν αποθηθεί πίσω στην Τουρκία από τις ελληνικές αρχές.
Το Δεκέμβριο του 2012 ολοκληρώθηκε φράχτης 10,5 χιλιόμετρων κατά μήκος των χερσαίων συνόρων με την Τουρκία στην περιοχή του Εύρου. Συνεχίστηκαν οι ανησυχίες ότι ο φράχτης θα εμπόδιζε την ασφαλή είσοδο στα άτομα που αναζητούν διεθνή προστασία και θα τα ανάγκαζε να επιχειρήσουν να ακολουθήσουν επικίνδυνα περάσματα. Αιτούντες άσυλο και παράτυποι μετανάστες, περιλαμβανομένων ασυνόδευτων παιδιών, συνέχισαν να κρατούνται συστηματικά επί μεγάλα χρονικά διαστήματα. Τον Απρίλιο του 2012 θεσπίστηκε νέα νομοθετική διάταξη που επέτρεπε την κράτηση των παράτυπων μεταναστών και αιτούντων άσυλο για λόγους όπως η υποψία ότι μεταφέρουν μολυσματικές ασθένειες όπως ο HIV. Η καταστολή των μεταναστών από την αστυνομία, που ξεκίνησε τον περασμένο Αύγουστο, ήγηρε ανησυχίες σχετικά με τις διακρίσεις εις βάρος ατόμων λόγω της υποτιθέμενης εθνικότητάς τους και σχετικά με την ενδεχόμενη πυροδότηση της ξενοφοβίας. Τον περασμένο Οκτώβριο, η τροποποίηση της νομοθεσίας σχετικά με τις διαδικασίες χορήγησης ασύλου επέτρεψε στην αστυνομία να επεκτείνει τη μέγιστη τρίμηνη ή εξάμηνη περίοδο κράτησης ενός αιτούντα άσυλο σε επιπλέον 12 μήνες. Συνεχίστηκαν οι υποτυπώδεις συνθήκες και σε ορισμένες περιστάσεις απάνθρωπες σε διάφορα κέντρα κράτησης μεταναστών και σε αστυνομικά τμήματα όπου κρατούνταν αιτούντες άσυλο και παράτυποι μετανάστες. Αν και έχει ξεκινήσει τις λειτουργίες της η νέα υπηρεσία ασύλου, υπάρχουν ακόμα αρκετές ανησυχίες για ορισμένα θέματα, όπως η λειτουργία των υπόλοιπων γραφείων της υπηρεσίας, η πρόσβαση στην πράξη από αιτούντες άσυλο που είναι κρατούμενοι, καθώς και ο μεγάλος όγκος των εκκρεμών υποθέσεων μέχρι σήμερα που παραμένουν στη δικαιοδοσία της αστυνομίας. Η Διεθνής Αμνηστία έχει κατ' επανάληψη εκφράσει τις ανησυχίες της και έχει γύρει τα θέματα που ταλανίζουν τον προσφυγικό πληθυσμό ανά τον κόσμο και ιδιαίτερα στην Ελλάδα. Η συστηματική κράτηση των αιτούντων ασύλου, η οποία πρέπει να είναι η έσχατη λύση, και ιδιαίτερα η κράτηση ανηλίκων και ασυνόδευτων παιδιών είναι ιδιαίτερα ανησυχητική. Ανησυχητική είναι επίσης και η κατάσταση στα κέντρα κράτησης, στα οποία, όπως προαναφέρθηκε, οι συνθήκες είναι από ανεπαρκείς έως απάνθρωπες. Η Ελλάδα πρέπει να εντείνει τις προσπάθειές της για να εναρμονίσει τη μεταχείριση των αιτούντων άσυλο με τα διεθνή πρότυπα και να διασφαλίσει ότι άτομα που έχουν ανάγκη διεθνούς προστασίας έχουν ασφαλή πρόσβαση στην υπηρεσία ασύλου. Ευχαριστώ.